Βρισκόμαστε στο Κέντρο Εξωσωματικής Γονιμοποίησης Εμβριογένεσης. Ο ειδικός στην εξωσωματική γονιμοποίηση με ευτήρας γυναικολόγος Παναγιώτης Ψαθάς θα μας δείξει τη διαδικασία της οολιψίας. Είναι η δεύτερη φάση της εξωσωματικής. Η πρώτη φάση είναι η διέγερση των οθικών, όπου δίνουμε διάφορα φάρμακα για να μπορέσει η γυναίκα να βγάλει οάρια. Στη φάση της οολιψίας συλλέγουμε το οθυλακικό υγρό από τα οθυλάκια, όπου μέσα επιπλέει το οάριο, και τα δίνουμε στο εμβριολογικό κομμάτι της μονάδας για να γίνει γονιμοποίηση από τα σπερματοζωάρια. Εδώ είναι η οθήκη. Ό,τι βλέπετε μαύρο επάνω είναι τα οθυλάκια. Τα οθυλάκια, μέσα στα οθυλάκια υπάρχουν τα οάρια. Εμείς μπαίνουμε λοιπόν με μια λεπτή βελόνα μέσω του κόλπου και μπαίνουμε μέσα στο οθυλάκιο. Αναρροφάμε όλο το οθυλακικό υγρό, το οποίο δίνουμε στην εμβριολόγο, που ελέγχει για την παρουσία οαρίου και μας ενημερώνει. Πολλές φορές χρειάζεται να εγχύσουμε ένα ειδικό καλλιεργητικό υλικό για να ξεπλύνουμε το οθυλάκιο, γιατί το οάριο μπορεί να κολλήσει στα τυχώματα του οθυλακίου. Τελειώσαμε την αναρρόφηση του ενός οθυλακίου και πηγαίνουμε στο άλλο. Βλέπετε πως προωθείται η βελόνα μέσα στο οθυλάκιο. Μάλιστα. Έχει ένα. Ωραία. Μας ενημερώνει λοιπόν η εμβριολόγος ότι ήδη έχουμε πάρει ένα οάριο από τη συγκεκριμένη οθήκη. Ξεπλένουμε πάλι με το ειδικό καλλιεργητικό υλικό το οθυλάκιο. Και εδώ έχει. Το οθυλακικό υγρό πάει μέσα σε αυτό το ειδικό σωληνάκι που κρατάει η συνεργάτιδα. Η γυναίκα καθ' όλη τη διάρκεια της διαδικασίας δεν είναι ναρκωμένη. Έχει ακριβώς αισθήσεις της, επικοινωνεί, μπορεί να μιλήσει. Μετά τη συλλογή των οαρίων ακολουθεί η γονιμοποίηση και στη συνέχεια περνάμε στο τρίτο και σημαντικότερο στάδιο της εξωσωματικής γονιμοποίησης, στην εμβριομεταφορά. Η τρίτη φάση είναι η φάση της εμβριομεταφοράς. Δηλαδή αύριο θα ξέρουμε πόσα από τα οάρια της γυναίκας που παρακολουθήσαν την οολιψία γονιμοποιήθηκαν. Και από αυτά θα διαλέξουμε 2 ή 3 ανάλογα με την ηλικία της γυναίκας και θα τα τοποθετήσουμε 3 μέρες μετά. Στη συγκεκριμένη οολιψία πόσα οάρια πήραμε? Πήραμε 12 οάρια. Είναι ένας πολύ καλός αριθμός. Εξαρτάται βέβαια τώρα το αποτέλεσμα της εξωσωματικής από την ποιότητα των οάριων, άρα και από την ποιότητα των εμβρίων που θα προκύψει. Ένα πολύ σημαντικό θέμα είναι η επιλογή του κέντρου εξωσωματικής και του γιατρού. Εδώ λοιπόν είναι ένα πολύ κρίσιμο θέμα και επειδή πρόκειται για μια διαδικασία που είναι αρκετά απαιτητική, προϋποθέτει την παρουσία ενός συνόλου επιστημόνων που θα ασχοληθούν, γιατροί, εμβριολόγοι, εργαστηριακοί κτλ. Θα πρέπει το κέντρο αυτό να πληρεί τις καλύτερες δυνατόν προδιαγραφές από πλευράς εμπειρίας, κατάρτισης του έμψυχου δυναμικού, αλλά και από πλευράς αρτιότητας και επάρκειας του εξοπλισμού. Το κόστος έχει εκλογικευθεί, στη χώρα μας είναι ιδιαίτερα χαμηλό, είναι περίπου στα 2.500 ευρώ η διαδικασία. Τα φάρμακα χορηγούνται από τους ασφαλιστικούς φορείς. Ιωάννα Αλεξίου για το Doctor's Channel.